Αντιλαμβάνομαι ότι είναι καλοκαίρι, κάνει ζέστη, μέχρι το μεσημέρι νιώθεις ότι εξαντλήθηκες εντελώς. Την ίδια ώρα όμως έχεις να τρέξεις 1000 πράγματα. Θα σου δώσω 2 μυστικά τα οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις είτε καλοκαίρι είτε χειμώνα και θα σε βοηθήσουν κατά τη διάρκεια της ημέρας να μπορέσεις να κάνεις όλα αυτά που χρειάζεται. Νούμερο 1. Απέφυγε να πιεις καφέ την πρώτη 1 με 1,5 ώρα που θα ξυπνήσεις. Η καφεΐνη, αν την πιεις μέσα στην πρώτη 1 ώρα που θα ξυπνήσεις, έρχεται και καλύπτει ένα συγκεκριμένο νευρώνα του εγκεφάλου, ο οποίος μετά, όταν θα φύγει η επιρροή από την καφεΐνη, περίπου κατά τη διάρκεια του μεσημεριού, τότε μπαίνει στη διαδικασία να κάνει τη λειτουργία του και στο τέλος εσένα σε τσακίζει. Αν περιμένεις όμως τη 1 με 1,5 ώρα, τότε δεν θα γίνει αυτό. Νούμερο 2. Οι ειδικές δυνάμεις, για να μπορέσουν να τρέχουν για πολλές μέρες, για πολλές ώρες, κάνουν τα ονομαζόμενα polyphasic sleeps. Δηλαδή, δεν κοιμούνται 8 ώρες το βράδυ, κοιμούνται ίσως 2 ώρες το βράδυ, 3 ώρες το βράδυ και κατά τη διάρκεια της ημέρας προσπαθούν να κλέψουν 10 λεπτά από εδώ, 5 λεπτά από εκεί. Άρα, σε περίπτωση που νιώθεις αυτή την κομμάρα, το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να ξαπλώσεις στο έδαφος, να βάλεις τα πόδια σου πάνω στην πολυθρόνα, καρέκλα, αναλόγως τι έχεις και να βάλεις ένα αλάρμ για 15 λεπτά. Μην το βάλεις για περισσότερο. Λόγω του αν το βάλεις για περισσότερο, τότε ο εγκέφαλος σου ξεκινά να μπει στη διαδικασία να καθαρίσει από τις τοξίνες. Και όταν γίνει αυτό, είναι όταν κοιμηθείς περίπου 40 λεπτά, 1 ώρα και στο τέλος νιώθεις κομμάτια. Ενώ αν κοιμηθείς 15-20 λεπτά, ξυπνάς ανανεωμένος, γεμάτος ενέργεια και έχεις όρεξη. Άρα, αυτά είναι τα 2 μυστικά μας. Πες μας εσύ αν έχεις κάποιο τρίτο στα σχόλια.